Η κυρία που βλέπετε στη φωτογραφία ήρθε εδώ σε μένα γιατί μου είπε θέλω να βελτιώσω τους διασταλμένους πόρους στο δέρμα μου, τα πιθανά μικρά σπυράκια, λιπαρότητα και λίγη αφυδάτωση, αλλά και την ερυθρότητα. Σε αυτή την περίπτωση, επειδή πάρα πολλοί κόσμος έχει πολύ ευαίσθητο δέρμα, καμιά φορά τείνει να έχουν και ροδόχρους νόσο. Εκεί λοιπόν δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Γενικά οι γιατροί επιλέγουν να μην κάνουν τίποτα. Συνήθως δεν κάνουν, γιατί τους το έχουν πει. Υπάρχει λοιπόν εδώ στο Ινστιτούτο, έχω 2 θεραπείες οι οποίες εδώ και χρόνια δουλεύω για άτομα τα οποία έχουν ατοπική δερματίτιδα ή σε δέρματα τα οποία είναι με ροδόχρους νόσο, το οποίο με έχει βγάλει άσπρο πρόσωπη όλα τα χρόνια. Στη συγκεκριμένη κυρία λοιπόν δουλέψαμε plasma shower σε συνδυασμό με κάποια προϊόντα που έβαλα και πήγε εξαιρετικά γιατί μου λέει έχω ένα πολύ ευαίσθητο δέρμα, δεν μπορώ να κάνω κάτι επιθετικό για να μειώσω τους διασταλμένους πόρους. Και εκεί λοιπόν με σωστή αγωγή στο σπίτι, αλλά και το πρωτόκολλο που ακολουθήσαμε εδώ, ήταν άμεσα συνδεδεμένο με το αποτέλεσμα. Δοκιμάστε κι εσείς όσοι έχετε ευαισθησία στην επιδερμίδα, κοκκινίλες, μικρά σπιθουράκια που έχουν λίγο τη τάση λιπαρότητας αλλά και αφυδατωμένο δέρμα και πραγματικά θα εκπλαγείτε με το αποτέλεσμα.